Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Κύριε Μάρια, έχετε την άδεια να ξεκινήσετε. Το καμπανάκι της γραμματείας χτύπησε. Πω μαλάκ. Δώσ' του, δώσ' του. Άλλη μια βουτιά. Έλα, μία. Βλέπετε εδώ την ανυπεράσπιστη βαφλίτσα. Πω. Πώς κάνεις έτσι ρε. Έχει αστείο. Θα λέμε για τα σπίτι. Τουλάχιστον χρησιμοποιεί μαχαιροπύρινο. Πάλι καλά. Πάλι καλά. Θα τρέχει και τα δάχτυλα. Κοίτα εδώ μαλακ, κοίτα. Λες να υπάρξει ανταγωνισμός. Έλα, τον έχει. Δεν έχεις, χαλαρά μαλακ, η εμπειρία δεν παίζεται με τίποτα. Αρχάριες είναι ο Μάρης, τι συζητάμε. Κοίτα μαλακ! Το βάλω. Μάσα, μάσα. Παρακολουθείτε εδώ μεγάλες στιγμές Ορίστε. του ελληνικού αθλητισμού. Ναι. Πρωταθλητής, Χρυσός Ολυμπιονίκης. Μαρίας Μανδυλάρας. Την έβαλε όλοι μέσα. Έχει δακρύσει από τη συγκίνηση. Ζούμε μεγάλες στιγμές. Μας κάνει περήφανους ως Έλληνες αυτός ο άνθρωπος. Συγχαρητήρια, ένα χειροκρότημα όλοι μαζί. Χειροκρότημα. Χειροκρότημα. Μπράβο. Περιμένετε, περιμένετε. Στιγμές εγκίνησης. Τώρα θα ακουστεί ο εθνικός ύμνος. Το λέει κανένας. Βάλτε το μέγα στο δελτίο. Ακούτε, έξακτο γεγονός. Περίμενε. Έλα μάνα να με δεις. Δάκρυα. Δάκρυα συγκίνησης και περηφάνειας από τον μεγάλο πρωταθλητή και ο Χρυσό Ολυμπιονίκη με παγκόσμιο ρεκόρ. Μανδυλαρά Μάριο που χρειάζεται ξύρισμα. Πάμε πάλι. Τώρα και καλά θα δούμε πώς έγινε. Α, κατάπιε.